Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Λοιπόν, σήμερα βρισκόμαστε στο σαλόνι. Παίζει να υπάρχει λίγο ηχό γιατί δεν είναι πολύ γεμάτο. Αυτό που χρειάζεται το σαλόνι είναι καλό ξεσκόνισμα, σκούπισμα, σφουγγάρισμα κτλ. Αλλά έχω και μία αποθηκούλα εδώ πέρα πίσω ακριβώς, την οποία θέλω λίγο να φτιάξω κάποια έξτρα τρόφιμα που έχουμε και δεν θέλω να τα έχω στην τροφοθήκη, στην κουζίνα, είτε δεν χωράνε. Οπότε είπα να σας πάρω μαζί μου σε αυτό. Νομίζω δεν έχω να πω κάτι άλλο, ότι είναι θα βγει στην πορεία, οπότε πριν ξεκινήσουμε εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και ξεκινάμε. Λοιπόν, λέω πριν ξεκινήσουμε να σας κάνω ένα tour λίγο στο σαλόνι για να δείτε το χώρο και θα σας τραβήξω μετά και στο τέλος το τελικό αποτέλεσμα. Αρχικά από εδώ είναι η πόρτα εισόδου, οπότε θα την ανοίξω και να μπούμε από εκεί για να το δείτε όλο καλύτερα. Μπαίνοντας εδώ αριστερά έχουμε ένα μπαρ. Κατευθείαν δεξιά από το μπαρ βρίσκεται αυτή η πόρτα που είναι η αποθήκη που σας είπα πριν από λίγο. Μετά εδώ απέναντι δεν έχει κάτι, είναι κενό. Εδώ είναι η περιβόητη μαύρη. Έχουμε βάλει κάποια σκαμπουδάκια για το μπαρ. Και ξεκινάμε από το εισαγωγικά πρώτο σαλόνι. Βρίσκεται σε ένα κάποιο χάλι. Προχωρώντας λίγο δεξιά έχω βάλει αυτή τη ζαρντινιέρα για να διαχωρίζει τα δύο σαλόνια εισαγωγικά. Εδώ απέναντι είναι το στρώμα, όσοι είδατε το βίντεο με την οργάνωση και καθαριότητα του παιδικού. Είναι το στρώμα από το οποίο βγάλαμε το κρεβάτι που δεν θέλαμε άλλο. Και περνώντας λίγο πιο δεξιά, είναι το βασικό μας σαλόνι, εκεί που καθόμαστε συνήθως, που είναι ο καναπές ο μεγάλος. Αυτό εκεί πέρα πίσω είναι το προσκεφάλι από το κρεβάτι. Και έχουμε βάλει ένα σύνθετο εδώ. Οπότε νομίζω σας έδειξα όλο το σαλόνι. Πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε γιατί νομίζω θα μου πάρει αρκετή ώρα, όπως πάντα. Οπότε λέω να ξεκινήσω από την βασική μεριά, δηλαδή εκεί που είναι το σύνθετο, να ξεκινήσω λίγο ένα ξεσκόνισμα, μια οργάνωση τέλος πάντων καλύτερη. Αυτά. Λοιπόν, τη συγκεκριμένη σακούλα θα την αφήσω εκεί, γιατί είναι παπλώματα. Θα μείνει. Ναι, λοιπόν, τη συγκεκριμένη σακούλα θα την αφήσω εδώ, γιατί το κρεβάτι, οι τάβλες που βρίσκονται εκεί πέρα πίσω στο τζάκι, το στρώμα κτλ. Θα τα δώσω στη μητέρα μου, οπότε τα αφήνω εδώ γιατί σε λίγες μέρες επιστρέφει από διακοπές. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να το πάω κάπου αλλού, τα αφήνω εδώ και θα τις τα δώσω σε λίγες μέρες. Οπότε ξεκινάω με όλο τον υπόλοιπο χώρο. Σας έχω χάξει περίπτωση που σας αρέσουν τα πάμπας και δεν μπορείτε να μαδάει συνέχεια μέσα στο σπίτι. Τα ψεκάζετε με λακ, πάρα πολύ λακ, μέχρι να κοκαλώσουνε και έτσι σταματάνε να μαδάνε, τουλάχιστον το 95% εμένα σταμάτησε. Αλλά που και που θέλει ξανά ένα τσίκ από λακ και θα είναι κομπλέ. Τι έχει γίνει ρε παιδιά, κρύωσα? Στο συγκεκριμένο κερί έχω βάλει λίγο χαρτί από λαδόκολλα γιατί
Είναι κατευθείαν κερί εδώ πέρα κάτω, δεν έχει κάτι να το προστατεύει και μου έκανε πάρα πολλά σημάδια στο τζάμι. Οπότε το έχω βάλει έτσι. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα για το μπαρ. Η αλήθεια είναι ότι έχω να το κάνω πάρα πολύ καιρό, οπότε θα έχει αρκετή σκόνη. Νομίζω είναι ok και το μπαρ. Γενικά το σαλόνι δεν θέλει τόσο πολύ δουλειά. Θα πέσω. Δεν θέλει τόσο πολύ δουλειά όσο μπορεί να φαίνεται, γιατί δεν έχω πάρα πολλά πράγματα. Οπότε θα πέσω ξανά. Οπότε νομίζω ότι το μόνο που έχει μείνει είναι σκούπισμα και σφουγγάρισμα. Οπότε λέω να πάω στην αποθήκη, να φτιάξουμε το τρόφιμο που είπαμε στην αρχή και να το αφήσω αυτό για το τέλος. Λοιπόν, αρχικά θέλω να σας δείξω την αποθήκη. Βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση αυτή τη στιγμή. Εκεί πέρα έχω πατάτες και κρεμμύδια, εκεί κάτω κάποια καθαριστικά και τα υπόλοιπα θέλω να τα βάλω σε αυτά τα δύο ράφια. Έχω φέρει εδώ τα προϊόντα που θέλω να βάλω μέσα στην αποθήκη, τα έχω φτιάξει κατά ημερομηνίες, πιο μπροστά θα βγουν τα πιο κοντόλεπτα. Κάποια που δεν με φτάνανε τα έχω βάλει πίσω από το μπαρ. Οπότε λέω σιγά σιγά να καθαρίσω μέσα τα ράφια στην αποθήκη και να αρχίσω να τοποθετώ τα πράγματα, γιατί δεν ξέρω και πώς ακριβώς θέλω να τα βάλω. Οπότε, ναι, πάμε. Τώρα μόλις συνειδητοποίησα ότι έχω κι άλλο ντετόλ, γιατί προχθές πήγα στα Jumbo να αναμένεται θα έρθει Jumbo Haul και πήρα κι άλλο ντετόλ γιατί νόμιζα ότι δεν είχα. Δεν πειράζει, χαμένο δεν πάει. Νομίζω ότι μόλις τελείωσα με το σαλόνι, νομίζω φαίνεται ότι έχω υδρώσει, έχω σκάσει, γιατί έχω κλείσει και όλα τα παράθυρα, γιατί μένω σε κεντρικό δρόμο, οπότε ακούγονται πάρα πολύ τα αυτοκίνητα. Νομίζω ότι το μόνο που μου έχει απομείνει είναι να βάλω ένα πλυντήριο που θέλω και τελείωσα. Έχω έρθει στην πίσω τη βεράντα να μαζέψω τα απλωμένα για να μπορέσω να βάλω άλλο πλυντήριο.
η φωνή μου σίδερα. Και κάπως έτσι λοιπόν νομίζω ότι ολοκληρώσαμε και το σαλόνι μαζί με την αποθήκη. Επιτέλους είναι πεντακάθαρο όλο το σπίτι. Έχω σκάσει γιατί εδώ δεν έχουμε air condition στο σαλόνι και έχω κλείσει όλα τα παράθυρα για να μην ακούγεται η φασαρία. Και τα έχω φτύσει. Θέλω να πάω να μπω στην μπανιέρα και να κάνω με παγωμένο νερό. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο, δεν είχε πολλά πράγματα να κάνω στο σαλόνι, πιο πολύ ξεσκόνισμα και σκούπισμα κτλ. Γιατί δεν έχω πάρα πολλά πράγματα γενικά στο σαλόνι, οπότε δεν θέλει και πάρα πολύ μάζεμα, αυτό είναι καλό για μένα. Οπότε ναι, νομίζω κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζω, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!